γεύμα. Τώρα σε κάτι εντελώς διαφορετικό, κυρίες και κύριοι, τα Μπάφτα, γνωστά και ως Βρετανικά Όσκαρ, δόθηκαν χθες και όπως ήταν αναμενόμενο, η ταινία «Η Ευνοούμενη» του Γιώργου Λάνθιμου σάρωσε με 7 βραβεία. Και πάμε στον Αλέξανδρο Ρωμανό Λιζάρδο, γιατί έχει ενδιαφέρον, Αλέξανδρε. Τα βραβεία εντάξει είναι αυτά, καταγράφησαν κλπ. Να δούμε πώς μεταφράζεται στον επόμενο σταθμό, έτσι, σε αυτόν τον δρόμο και τα Όσκαρ. Θα ακούμε το ότι έχει παρατηρηθεί τα τελευταία χρόνια από τη στιγμή που έχουν αλλάξει και ο αριθμός των υποψηφιότητων στην κατηγορία καλύτερης ταινίας, ότι παρατηρείται πως οι ταινίες οι οποίες έχουν υποψηφιότητα και για βραβείο σκηνοθεσίας και για καλύτερης ταινίας είναι αυτές οι οποίες φεύγουν με το βραβείο καλύτερης ταινίας. Φέτος λοιπόν μπορούμε να πούμε ότι 4 ταινίες είναι αυτές οι οποίες φιγουράνουν στην πρώτη θέση από τη στιγμή που ο Παύλ Παυλικόφσκι είναι σε μια συγκεκριμένη κατηγορία που δεν επιτρέπει σε αυτή τη ταινία να είναι για το βραβείο καλύτερης ταινίας. Έτσι λοιπόν, ο Λάνθιμος με την ταινία του The Favorite, καθώς και αντίστοιχα στην πρωτιά βρίσκεται και η ταινία Ρώμα του Αλφόνσο Κουαρών, είναι αυτές οι οποίες βλέπουμε ότι θα πρωταγωνιστήσουν. Το Green Book βρίσκεται αντίστοιχα και αυτό σε μια πολύ καλή θέση για να φύγει με αρκετές βραβεύσεις, όμως σίγουρα δεν είναι από τις καλύτερες χρονιές για αυτή την ταινία. Κρίμα, γιατί μιλάμε για ένα πραγματικά σύγχρονο κλασικό έργο. Όμως ας δούμε και λίγο αναλυτικότερα τα βραβεία που πήρε ο Λάνθιμος για να εξηγήσουμε την πορεία με την οποία πιστεύουμε ότι θα καταλήξει τα Όσκαρ. Λοιπόν, βραβείο καλύτερης Βρετανικής ταινίας, πρωτότυπου σεναρίου, πρώτης γυναικείας ερμηνείας για την Ολίβια Κόλμαν, ναι, καλύτερης δεύτερης γυναικείας ερμηνείας για τη Ρέιτσελ Βάις, σχεδιασμού παραγωγής, κουστούμιών και μακιγιάς. Βλέπουμε λοιπόν το ότι στις μεγάλες κατηγορίες ξεχωρίζει και καθόλου αδικαιολόγεται για τα βρετανικά βραβεία, να αναλογιστούμε το ότι είναι μια βρετανική στο μεγαλύτερο βαθμό της παραγωγή. Το ότι όμως μοιράστηκαν τα βραβεία με την ταινία του Αλφόνσο Κουαρών, ο οποίος έχει σαρώσει στις περισσότερες βραβεύσεις αυτή την εποχή, είναι ένα δείγμα που θα μας κάνει μεγάλη εντύπωση και θα μπορούμε μετά να δούμε ιστορικά και κριτικά το τι γίνεται μετά από την τελετή των Όσκαρ. Γιατί η ταινία Ρώμα ανήκει σε ένα μεγάλο δίκτυο ψηφιακής προβολής ταινιών κατευθείαν στην τηλεόραση. Είναι από τις λίγες ταινίες που άνοιξαν παράλληλα στους κινηματογράφους και σε αυτό το δίκτυο το συγκεκριμένο. Και πιστεύουμε ότι στην Ακαδημία θα προσπαθήσουν να κάνουν λίγο την ανατροπή. Λοιπόν, για να δούμε, έχει ενδιαφέρον, Αλέξανδρε, εσύ μας εξήγησες τώρα κάποια πράγματα. Να δούμε ποια θα είναι από εδώ και πέρα η πορεία. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να συνεχίσουμε με τα γκράμμι, γιατί ο χρόνος μας πιέζει.